Πάμε να δούμε, κυρίες και κύριοι, τώρα με αφορμή και το ατύχημα που είχαμε προχθές στο Δήμο της Κηφισιάς με το παιδί που παρολίγο που πλακώθηκε από την πόρτα που έπεσε. Ευτυχώς όμως δεν είχαμε κάτι το ιδιαίτερο. Ευτυχώς. Είναι θέμα τύχης καμιά φορά. Πάμε λοιπόν να δούμε με τη βοήθεια του κυρίου Σταύρου Τασιόπουλου, που είναι από τους έγκριτους νομικούς, να δούμε τις ευθύνες που απορρέουν από τους Δήμους για ατυχήματα που συμβαίνουν στα σχολεία. Κύριε Τασιόπουλε, καλό σας μεσημέρι. Γεια σας κύριε Γιακουμή. Χαιρετούμε όλους τους τηλεθεατές. Λοιπόν, είδαμε με αφορμή αυτό το ατύχημα που συνέβη προχτές στο Δήμο της Κηφισιάς. Θέλω να σας ρωτήσω ποιες είναι οι ευθύνες των Δήμων που απορρέουν από μια τέτοια κακιά στιγμή, από ένα ενδεχόμενο ατύχημα που συμβαίνουν στα σχολεία, και τι πρέπει να γνωρίζουν οι γονείς και όλοι οι εμπλεκόμενοι. Καταρχήν να πούμε ότι αυτά τα ζητήματα όλους μας θλίβουν και όλοι επιθυμούμε να μην συμβαίνουν. Ακριβώς. Δεν περιμένει κανείς δηλαδή να υπάρξει κάποιο πρόβλημα, να χάσει κάποιο τη ζωή του, να τραυματιστεί τόσο βαριά ώστε να συγκινηθούν όλοι. Γι' αυτό πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας την πρόληψη. Πράγματι υπάρχουν ευθύνες. Όλα αυτά ανάγονται σε αυτό που ονομάζουμε αστική ευθύνη του ελληνικού δημοσίου και όπως αυτό στοιχειοθετείται εμπροκειμένου στους Δήμους. Να θυμίσουμε ότι οι Δήμοι, νηπιαγωγεία, τα οποία σχολικές μονάδες, τα οποία όλα αυτά άπτονται με παιδιά, είναι στη δικαιοδοσία των Δήμων τα τελευταία χρόνια μετά τον Καλλικράτη. Αυτό τι σημαίνει πρακτικά? Δεν ασχολούνται οι Δήμοι με τους δασκάλους και τους καθηγητές, αυτά ασχολούνται το Υπουργείο Παιδείας. Αλλά για τη συντήρηση, τα κτίρια, τις υποδομές, κάθε ζήτημα λειτουργίας των μονάδων αυτών είναι στην ευθύνη των Δήμων. Και έχει κριθεί δικαστικά πολλές φορές, και μάλιστα υπάρχει και μια πρόσφατη απόφαση για ένα θέμα σε μια παιδική χαρά που τραυματίστηκε ένα παιδί, για θέματα ηθικής βλάβης, επιδικάζονται αποζημιώσεις. Αυτό είναι το κομμάτι το αστικό. Δεν έχουν ευθύνη και ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων στο σχολείο που μπορεί να γίνει? Θα σας πω το εξής. Οι Σύλλογοι Γονέων και Κηδεμόνων, όπως και οι ίδιοι οι διδάσκοντες, δεν είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν την εκ του νόμου αρμοδιότητα. Γι' αυτό πολλές φορές βλέπουμε κάποιες ταμπέλες, κάποιες κορδέλες, μην πλησιάζετε εδώ πέρα, έχουν γίνει εργασίες ή υπάρχουν ελαττώματα. Καλό είναι να υπάρχουν όλα αυτά, στην πράξη όμως δεν αναιρούν την ευθύνη που έχει κάθε φορά ο κάθε αρμόδιος φορέας. Γίνονται στην λεγόμενη καθημερινή πρακτική για να προλάβουμε το μοιραίο. Δεν όμως απαλλάσσουν από καμία ευθύνη και ούτε μπορούν να βοηθήσουν τους εμπλεκόμενους. Και οι εμπλεκόμενοι έχουν και το ποινικό κομμάτι. Μην το ξεχνάμε γι' αυτό, έτσι. Είναι ξεκάθαρες μορφές βλάβης. Είναι λογικό την ώρα που λειτουργεί ένα σχολείο να γίνονται εργασίες, για παράδειγμα, κύριε Τασιόπουλε? Σίγουρα την ώρα που λειτουργεί ένα σχολείο δεν είναι σωστό να γίνονται εργασίες, δεν τεκμηριώνεται αυτό από κάπου. Αλλά και σίγουρα επίσης δεν πρέπει οι εργασίες που γίνονται την ώρα που πρέπει να γίνουν εκ του νόμου να βγάζουν αποτελέσματα τα οποία είναι επιβλαβή για αυτούς που χρησιμοποιούν τις μονάδες. Γιατί καταλήγουμε, εντάξει, προφανώς υπάρχουν και τα τεχνικά ζητήματα τα οποία δεν μπορεί να τα ελέγξει κανείς 100%, όμως τα ζητήματα αυτά άπτονται, παραλαμβάνουν από επιτροπές, παραλαμβάνουν από αρμόδιους που υπογράφουν ότι έχουν τελεστεί σωστά. Δηλαδή, τι ζητάει η νομοθεσία? Ζητάει από τους αρμόδιους να έχουν λάβει όλα τα τεχνικά και διοικητικά μέτρα με τον σωστό τρόπο. Για προληπτικούς λόγους κυρίως. Ακριβώς, με την εμπειρία του μέσου συνετού ανθρώπου, ότι να κάνει αυτά που πρέπει με βάση την νομοθεσία. Δεν ζητάει κανείς από τον κάθε είτε δήμαρχο είτε αντιδήμαρχο, τον κάθε υπάλληλο, να είναι κάθε μέρα επίποδο στο κάθε σχολείο να δει τι θα γίνει. Ζητάει όμως να έχει κάνει τα καθήκοντά του σωστά. Και εκεί βγαίνουν και οι ευθύνες. Και οι ευθύνες είναι και αστικές, μπορούν να ζητηθούν δηλαδή αποζημιώσεις για ηθική βλάβη, αλλά κατά βάση είναι και ποινικές. Γιατί προφανώς εδώ μιλάμε για θέματα που έχουν είτε βαριά σωματική βλάβη είτε ανθρωποκτονίες. Και Θεός φυλάξει να μην συμβεί κάτι τέτοιο. Αυτό θα πρέπει να ευαισθητοποιήσει τους πάντες, γιατί καθημερινά όλες αυτές οι υποδομές χρησιμοποιούνται κατά βάση από παιδιά. Δεν μπορεί να απαιτεί κανείς από τα παιδιά να έχουν την επιμέλεια του ενήλικα. Θα σας πω σε ένα άλλο